Γεια σου Σωτήρη, δυστυχώς απορριφθήκατε λόγω μη επαρκών γνώσεων της αγγλικής γλώσσας. Με εκτίμηση η ομάδα προσλήψεων της δουλειάς των ονείρων σου. Έλα φιλαράκι, τι λέει? Έλα φιλέ, τι έγινε? Όλα καλά. Να σε ρωτήσω, εδώ και μια εβδομάδα έχεις στείλει το βιογραφικό. Τι έχει γίνει με αυτό? Εντάξει, εσύ, ναι. Δεν έχω και πολύ καλά μία με αυτό. Με απέρριψαν γιατί δεν έχω καλή γνώση αγγλικών. Έλα ρε εσύ, είσαι στεναχωρημένος? Εντάξει, ναι, έχω στεναχωρηθεί λίγο. Ρε εσύ, μη σκάς. Δεν έχεις μάθει για την πλατφόρμα teacheranytime.gr. Εκεί θα βρεις ό,τι χρειάζεσαι. Τι είναι αυτό, εσύ? Είναι μια πλατφόρμα που μπορείς να βρεις εύκολα και γρήγορα καθηγητές. Δεν έχεις δει καμία διαφήμιση. Ω, δεν μου έχει πετάξει τίποτα. Έλα, πώς το πες? Teacher Anytime. Μισό να το γουγκλάρω. Και τι είναι αυτό? Ρε εσύ, ψάξ' το. Βρίσκεις online τον καθηγητή που θες. Δεν είναι αναγκαστικό να κάνει το online, αλλά και διαζώσεις. Ναι, εντάξει, ξέρεις ότι εγώ δεν μπορώ διαζώσεις γιατί έχω μικρό χώρο και δεν μπορώ να πάω σε φροντιστήριο λόγω χρόνου. Ναι. Ωραία, για κλείσε να το τσεκάρω λίγο και θα σου στείλω να σου πω. Έλα, γεια, σε ευχαριστώ πολύ, γεια. Έγινε φιλέ, περιμένω νέα σου.